το τμήμα. Ξεκινάει λοιπόν την πρώτη παρουσίαση ο πρόεδρος του τμήματος που μαζί με την κυρία Αλμπάνη συντονίζουν το πρόγραμμα εκπαίδευσης εκπαιδευτών. Κύριε Γαρίφαλε. Ευχαριστώ πολύ, Μανώλη. Να πω ότι τα βασικά σημεία της παρουσίασης θα γίνει μια σύντομη ιστορική αναδρομή και μετά θα αναφερθούμε στο νέο πρόγραμμα εκπαίδευσης εκπαιδευτών, ποιους στόχους είχε, ποιο περιεχόμενο και πώς έγινε τελικά η αξιολόγησή του. Η ιστορική αναδρομή είναι ότι η εκπαίδευση εκπαιδευτών ξεκίνησε ως μια ιδέα του Γραφείου Εκπαίδευσης το 2000, άρχισε το 2001-2002 ως το 2010-2011 και από το 2004 και 2005 είχαμε ένα ταυτόχρονο πρόγραμμα νοσηλευτικής. Να πω ότι η ιδέα αυτή ήταν μια εξαιρετικά καινοτόμα ιδέα για το 2000. Τώρα έχουμε 2015, σκεφτείτε. Και σκεφτείτε ότι το 2000 επικρατούσε μια άλλη τελείως διαφορετική νοοτροπία σε αυτό το τμήμα, σε αυτή τη σχολή. 60 περίπου χρόνια λειτουργίας ήταν αρκετά για να φέρουν στο τέλος και νομίζω ότι είναι φυσιολογικό. Αν 60 χρόνια ένα τμήμα, μια σχολή λειτουργεί με τα ίδια δεδομένα, στο τέλος τι έρχεται, μια κατάσταση ακινησίας, αποτελμάτωσης και πολλά άλλα παρεπόμενα, τα οποία δεν είναι ανάγκη να τα αναλύσουμε γιατί οι παλιότεροι τα θυμούνται. Ήταν μια κατάσταση στην οποία ο καθένας ήταν κλεισμένος στον εαυτό του, οι ατομικές διαδικασίες ήταν εκείνες οι οποίες προείχαν και βέβαια η μεγάλη αλλαγή έγινε από τον αείμνηστο Αρίστιπο Μινά, που μαζί με τον αείμνηστο Ντίνο Τριαρίδη έφεραν αυτή την αλλαγή στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα, ίδρυσαν το Γραφείο Εκπαίδευσης. Ήταν μια καινοτόμως ιδέα, επαναλαμβάνω, που δεν υπήρχε σε καμία άλλη ιατρική σχολή. Μέσα σε αυτό το πνεύμα εντάχθηκε και πολλοί άλλοι βοήθησαν σε αυτό. Ήταν η Μαρία Αλμπάνη, ήταν ο Τάσος ο Μάνθος, ήταν ο Νίκος ο Ντόμπορος, ο Αλέξης ο Μπένος κτλ. Όλοι αυτοί συμβάλλανε στο να αλλάξει μία νοοτροπία και μέσα σε αυτό το πλαίσιο ήταν και αυτό το πρόγραμμα της εκπαίδευσης εκπαιδευτών. Το 4 σκεφτήκαμε να εντάξουμε και την νοσηλευτική. Να θυμίσω ότι τότε ήταν οι χρονιές που πιθανότατα η ιατρική θα είχε την νοσηλευτική ως ένα κομμάτι, μια πιθανή ίδρυση νοσηλευτικής σχολής ως ένα τμήμα της ιατρικής. Ήταν στα σκαριά, δεν έγινε τελικά αυτό. Θέλαμε να αναβαθμίσουμε και να φέρουμε κοντά τους νοσηλευτές με τους γιατρούς. Ήταν ένα, πιστεύω, πετυχημένο πρόγραμμα. Σταμάτησε για διάφορους λόγους που μπορούμε να τους συζητήσουμε. Πιστεύω ότι ο κυριότερος λόγος ήταν ότι τα στελέχη της νοσηλευτικής, τα οποία παρακολούθησαν το πρόγραμμα με πραγματικό εκπαιδευτικό ενδιαφέρον, ολοκλήρωσαν αυτά τα χρόνια, δηλαδή πέρασαν από το πρόγραμμα αυτό της ιατρικής όλα τα στελέχη της νοσηλευτικής. Από εκεί και πέρα άρχισαν να μπαίνουν στελέχη τα οποία απλώς ερχόταν για την απόκτηση ενός ακόμη χαρτιού, οπότε πιστεύουμε ότι εκεί δεν υπήρχε λόγος να συνεχιστεί. Αυτή η μίξη όμως ήταν εξαιρετικά δημιουργική. Να πούμε ότι το πρόγραμμα της νοσηλευτικής ήταν και χωριστά και μαζί. Υπήρχαν κομμάτια τα οποία γινόταν ξεχωριστά οι γιατροί από τους νοσηλευτές και υπήρχαν και κομμάτια που γινόταν μαζί και μάλιστα υπήρχαν και εργασίες που γινόταν μαζί των νοσηλευτών και των γιατρών και αυτό βέβαια μέσα στο πλαίσιο μιας αναβάθμισης όλης της ιδέας της ιατρικής, ότι η ιατρική πια δεν είναι μια ειδικότητα μοναχική, δεν είναι ειδικότητα όπου ο γιατρός έχει την κυρίαρχη θέση, αλλά ότι η νοσηλευτική αποτελεί ένα κομμάτι της υγείας, ισότιμο με τον γιατρό και ως ισότιμο πρέπει να αντιμετωπίζεται. Επομένως, έτσι προχώρησε το πρόγραμμα της νοσηλευτικής. Να σας πω έτσι μερικά ενδεικτικά δεδομένα. Θα σας πω για το πρόγραμμα το 11ο, το τελευταίο. Βλέπετε ότι είχε μια πάρα πολύ καλή αποδοχή και μια αποδοχή η οποία ήταν αυξανόμενη στη διάρκεια αυτών των ετών. Έφτασε μέχρι το 84,8% στο 10 και 88,2%. Και αν δούμε τα αντίστοιχα ποσοστά της νοσηλευτικής, βλέπουμε ότι και εκεί το πρόγραμμα είχε μια πολύ καλή αποδοχή με ένα πλατό μεταξύ 1 και 10, αλλά και μετά μια αύξηση της αποδοχής από τους νοσηλευτές. Επομένως, ήταν ένα πρόγραμμα που λειτουργήσε. Παρ' όλα αυτά θα πρέπει να πω ότι το πρόγραμμα αυτό ήταν ακόμη στην εφηβεία του.
Υπήρχε ο αρχικός ενθουσιασμός ότι κάποια πράγματα καινούργια γινότανε, μια μικρή επανάσταση είχε ξεκινήσει στην ιατρική, επομένως όλα τα αξιολογούσαμε πιο εύκολα, δίναμε πιο εύκολα τους θετικούς πόντους δηλαδή. Νομίζω ότι από εκεί και πέρα το 2015, μετά από ένα σταμάτημα 3 χρόνων, ορίμασε μια καινούργια ιδέα. Νομίζω ότι έχει περάσει σε μια πιο συμμετεφηβική φάση, θα έλεγα, το πρόγραμμα αυτό, και βέβαια τώρα τα πράγματα θα έλεγα ότι μπαίνουν στις πραγματικές διαστάσεις και βάσεις. Ο σκοπός του προγράμματος είναι η στήριξη της εκπαιδευτικής ασφαλώς λειτουργίας των μελών και η ενσωμάτωσή τους στην προσπάθεια και τις διαδικασίες αναβάθμισης των σπουδών της ιατρικής. Και βέβαια όλα αυτά που είναι οι στόχοι που τους βλέπετε, να έχουν μια καλύτερη εικόνα της διαδικασίας, να γνωρίζουν τα πλαίσια τους στόχους, να δούμε ποια προγράμματα προωθούνται από το Υπουργείο και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, να δούμε τους τρόπους της μαθησιακής διαδικασίας, πράγματα δηλαδή που δεν τα ξέρει ένα μέλος ΔΕΠ όταν μπαίνει στην διαδικασία του να γίνει ένας δάσκαλος, και βέβαια να μπορέσουμε στο τέλος, αυτό είναι ένα ζητούμενο για τον επόμενο χρόνο, πιλωτικά να εφαρμόσουν κάποια πράγματα τα οποία έχουν διδαχθεί μέσα, σε εισαγωγικά διδαχθεί μέσα στην εκπαίδευση εκπαιδευτών. Το πιο όμως βασικό που το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό για ένα τμήμα, για μια σχολή, είναι να γίνει η διάχυση αυτών των πληροφοριών και στο εργασιακό περιβάλλον. Δηλαδή να βάλουμε καινούριους ανθρώπους μέσα σε αυτή τη διαδικασία που είναι εκτός. Γιατί θα πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι η ιατρική σχολή έχει κάποιες ιδιαιτερότητες. Και βέβαια να αναγνωρίζουν μια διαρκή αλληλοσύνδεση των επιμέρους λειτουργιών μας, και αυτό είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό. Τι περιεχόμενο δώσαμε σε αυτό το νέο πρόγραμμα? Να δούμε τις νέες τάσεις στην ιατρική εκπαίδευση, να παρουσιάσουμε το νέο πρόγραμμα προπτυχιακών σπουδών που το ακούσατε στην προηγούμενη συνεδρίαση. Το θεωρούμε σημαντικό. Η ιατρική προσπαθεί να αλλάξει με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο να αντιμετωπίσει το πρόγραμμα των σπουδών, των προπτυχιακών σπουδών. Άρα θεωρούμε ότι βρισκόμαστε σε μια φάση τέτοιας διαδικασίας και φυσικά τα νεότερα μέλη ΔΕΠ έπρεπε να γίνουν συμμέτοχοι σε αυτή τη διαδικασία. Να δούμε πώς μπορεί να γίνει εκπαίδευση και σε μικρές και σε μεγάλες ομάδες. Να κάνουμε εκπαίδευση σε συνθήκες προσομοίωσης, δηλαδή το Εργαστήριο Κλινικών Δεξιοτήτων, το οποίο λειτουργεί ευπρόσωπα όλα αυτά τα χρόνια και με το φιλότιμο ουσιαστικά και την προσπάθεια των ανθρώπων που το φτιάξαν. Να βάλουμε μέσα τον εικονικό ασθενή, είναι εδώ η κυρία Χατζησεβαστού, θα μας τα πει, την εκπαίδευση ένας προς ένας δίπλα στον ασθενή, να δούμε τι επιτέλους, πώς πρέπει να κάνουμε τις εξετάσεις, ποια είναι η σωστότερη επιλογή για ένα πρόγραμμα της εξεταστικής μεθόδου, και βέβαια να δούμε πώς αξιολογείται ένα μάθημα και πώς αξιολογούνται και οι διδάσκοντες. Το περιεχόμενο ήταν να δούμε καταρχήν τι είναι αυτά τα αρχικά, τα ακρονίμια ΜΟΔΙΠ και ΑΔΙΠ. Πιστεύω ότι δεν είναι αυτονόητο ότι πρέπει να τα ξέρουμε όταν μπαίνουμε μέσα σε μία σχολή για πρώτη φορά. Να δούμε τα ανοιχτά ακαδημαϊκά μαθήματα. Το e-learning ήταν ένα σημαντικό. Το πρόγραμμα Εράσμους είναι εξαιρετικά σημαντικό. Είναι το σημαντικότερο, πιστεύω, πράγμα που μας έφερε η Μπολόνια από το 1999. Για το άλλο δεν θέλω να κάνω κριτική το κομμάτι της Μπολόνιας, αλλά το Erasmus Plus, Erasmus Mundus είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό επίτευγμα της Μπολόνιας, και βέβαια να δούμε λίγο και πώς θα πρέπει να κάνουμε, πώς κάνουμε και πώς θα πρέπει να κάνουμε τις διδακτορικές μας διατριβές. 35 μέλη ΔΕΠ της ιατρικής συμμετείχαν. Βλέπετε, ήταν τα νεότερα μέλη που είχαμε τη χαρά να υποδεχθούμε το τελευταίο διάστημα. Το τελευταίο διάστημα, βέβαια, η διαδικασία ενσωμάτωσής τους από την εκλογή τους κράτησε κάπου 5 χρόνια. Αυτές είναι οι διαδικασίες στην ελληνική πραγματικότητα. Βλέπετε, οι περισσότεροι ήταν λέκτορες. Υπήρχαν και κάποιοι παλιότεροι, υπήρχαν και κάποιοι οι οποίοι, κύριε Δημητριάδη, το είχαν παρακολουθήσει το πρόγραμμα και προηγούμενα. Σας βλέπω εκεί πίσω, εσείς το έχετε, οπότε μπορείτε να αξιολογήσετε καλύτερα και να μας πείτε το καινούριο σε σχέση με το παλιό πρόγραμμα πώς ήταν. Η βασική βιβλιογραφία δόθηκε. Θα πρέπει να πω ότι σε αυτό το καινούριο πρόγραμμα η επιτροπή που δούλεψε σε αυτό ήταν η κυρία Αλμπάνη, ο κύριος Καρακιουλάκης, ο κύριος Μπένος και ο κύριος Μυρνάκης. Να ευχαριστήσω εδώ από τη θέση αυτή την κυρία Αλμπάνη, γιατί υποστήριξε όλο το πρόγραμμα, και βέβαια και τον Μανώλη τον Σμυρνάκη που ήταν η ψυχή του προγράμματος. Δεν θέλω να πεις τίποτα, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Βοήθησε εξαιρετικά στην όλη διαδικασία.
πρώτη φορά χρησιμοποιήθηκε, νομίζω, Μανώλη, σε τέτοια διαδικασία το e-learning. Και βέβαια ήταν ένα θέμα το οποίο θα το συζητήσουμε. Κατά πόσο πέτυχε και δεν πέτυχε. Πάντως ήταν μια καινοτομία την οποία την παρουσιάσαμε σε αυτό το πρόγραμμα. Πιστεύω ότι έγινε μια καλή προσπάθεια. Θα δούμε πώς μπορούμε να βελτιώσουμε τη συμμετοχή στο e-learning. Και φυσικά είχαμε ένα φόρουμ συζήτησης, πάρα πολύ σημαντικό. Οι ιδέες πάρα πολύ καλές. Η συζήτηση νομίζω ότι γεννά καινούργιες ιδέες. Επομένως και αυτά τα σχόλια όσων συμμετείχαν στο e-learning και στο σχολιασμό του νέου προγράμματος ήταν πάρα πολύ θετικά και νομίζω ότι έχουμε αντλήσει σημαντικά πράγματα στην καινούργια διαδικασία του νέου προγράμματος προπτυχιακών σπουδών. Μια καινοτόμως ιδέα η οποία μένει να αξιολογηθεί ήταν ότι ανά 2 άτομα, είναι εδώ πολλοί που το κάνανε, ο ένας παρακολούθησε το μάθημα του άλλου και με μια συγκεκριμένη φόρμα, η φόρμα δεν ήταν να πούμε πόσο καλός ήταν ή πόσο κακός ήταν, να περιγράψουν τα στοιχεία εκείνα της παρουσίας, τα οποία θα μπορούσαν να δώσουν μία τάση βελτίωσης και να έχουμε μία ανατροφοδότηση σε αυτό το θέμα. Ήταν και αυτό μία καινοτόμως διαδικασία. Επομένως, η συμμετοχή των εκπαιδευομένων σε εισαγωγικά στο νέο πρόγραμμα αυτό της εκπαίδευσης εκπαιδευτών, μία ήταν αυτή, το να κάνουν αυτή τη διάδραση ανά 2 μεταξύ τους, η οποία παρουσιάστηκε μετά συνολικά στο πρόγραμμα σπουδών, και να παρουσιάσουν στο τέλος και μία καινοτόμο ιδέα πάνω στην εκπαιδευτική διαδικασία. Αυτό, ορισμένες από τις καινοτόμους ιδέες, θα έχετε την ευκαιρία να τις παρακολουθήσετε στη συνέχεια. Η αξιολόγηση έγινε με βάση ένα ανώνυμο ερωτηματολόγιο 13 ερωτήσεων. Τα θετικά αναφέρεται τα θετικά σημεία του προγράμματος. Βαστικό στοιχείο μας αναφέρουν, έτσι ενδεικτικά παίρνουμε κάποια, και ευχαριστώ τον Μανώλη για όλη τη βοήθεια σε αυτή την παρουσίαση. Η γνωριμία των νέων μελών ΔΕΠ μεταξύ τους. Η ενημέρωση για σημαντικά θέματα οργάνωσης του τμήματος. Καταρχήν γνωρίζονται τα μέλη ΔΕΠ μεταξύ τους που προηγουμένως δεν είχαν καμία επαφή. Ανταλλάσσουν απόψεις ό,τι αφορά τη διδασκαλία και κατά δεύτερο λόγο κάποιες έννοιες που ήταν ασαφείς παρουσιάζονται με πιο συστηματικό τρόπο. Μάθαμε αρκετά θέματα που δεν τα ξέραμε ως μέλη ΔΕΠ, σχετικά με διαλέξεις, σχετικά με το νέο πρόγραμμα σπουδών, τη διδασκαλία σε ομάδες και σε αμφιθέατρο που μας αναφέρουν επικοδομητικές, χρήσιμο ως μια γενικότερη εκπαίδευση λειτουργίας του Πανεπιστημίου, πράγματα που δεν σου τα λένε ποτέ, αλλά ως διαμαγείας θα πρέπει να τα ξέρεις όταν διορίζεσαι ως μέλος ΔΕΠ και τα ακούς το πρόγραμμα και τα ακούς αυτό το πρόγραμμα. Αναφέρεται τα αδύνατα σημεία, φυσικά, ήταν ότι πιθανόν ήταν μεγάλη ομάδα των διδασκομένων, δικαιολογείται γιατί δεν έγινε, λέει, 3 χρόνια, που δεν αφήνει δυνατότητες πρακτικής άσκησης, ανοιχτής συμμετοχής, συζήτησης και γνωριμίας μεταξύ των μελών. Θεωρήθηκε ότι είναι αρκετά μεγάλο το ακροατήριο. Κάποια θέματα απαιτούν περισσότερο χρόνο, όπως παραδείγματος χάρη το e-learning. Επίσης είχε αρκετές ώρες αφιερωμένες σε κλινικά, ενώ αντίθετα δεν είχε θέματα που αφορούν ειδικά στην έρευνα. Είπαμε ότι θα ακολουθήσει ένα σεμινάριο το φθινόπωρο πάνω ακριβώς στην ερευνητική διαδικασία και στην έρευνα, για να αρχίσει το νέο πρόγραμμα εκπαίδευσης εκπαιδευτών από την επόμενη ημερολογιακή χρονιά. Επίσης, τα αδύνατα σημεία, ότι θα ήθελα να εκπαιδευτώ ουσιαστικά πώς να ασκώ τα καθήκοντά μου. Συγκεκριμένες δηλαδή συμβουλές θέλουν οι συνάδελφοι, ορθής χρήσης κατασκευής διαφανειών σημειώσεων, πώς πρέπει να αντιμετωπίζω τον αγενή φοιτητή, πώς πρέπει να επιβάλλω την τάξη, ποια μέτρα έχω στη διάθεσή μου, πώς να χειρίζομαι τις προφορικές εξετάσεις, πώς να ανακοινώνω ότι ένας εξεταζόμενος έχει κοπεί και πολλά άλλα. Επομένως, τα θετικά και τα αρνητικά σχόλια μετά ακολούθησε η κριτική για τους διδάσκοντες. Οι διδάσκοντες ήταν καταρτισμένοι, η επιλογή των διδασκόντων ήταν σωστή, είχαν εμπειρία και γνώση, αναφέρουν, έδιναν όμως μερικοί πολλές λεπτομέρειες, ήταν όλοι αξιόλογοι. Το αρνητικό, λέει κάποιος, εντοπίζει το κατά πόσο θα έπρεπε να επιλέξουμε αυτές τις θεματικές ενότητες. Άρα πρέπει να σκεφτούμε και τη θεματολογία μας για την επόμενη χρονιά, κυρία Αλμπάνη και κυρία Σμυρνάκη και οι υπόλοιποι. Επομένως, τα θετικά τα συνοψίζει ότι είναι η γνωριμία, έτσι, η γνωριμία μεταξύ, δεν γνωριζόμαστε στην ιατρική, δεν γνωριζόμαστε, είμαστε μεγάλο τμήμα. Η ανταλλαγή των απόψεων, σημαντικό, η ενημέρωση πάνω στο νέο πρόγραμμα προπτυχιακών σπουδών, σε θέματα λειτουργίας του Πανεπιστημίου,
καλή θεωρήθηκε η επιλογή των εκπαιδευτών. Επομένως, στα θετικά πρέπει να δούμε το αίσθημα αυτό και τη συμμετοχής και λειτουργίας σε μία ομάδα. Είναι αυτό που εγώ ονομάζω ακαδημαϊκότητα, που είναι ένας όρος πολύ δύσκολα οριζόμενος και είναι περισσότερο όρος βιωματικός. Τι εννοούμε με αυτό που λέμε ακαδημαϊκότητα? Είναι κάτι που περισσότερο το βιώνεις παρά το μαθαίνεις και παρά το ορίζεις. Και να πω ότι πραγματικά η αίσθηση της συμμετοχής, η μη συμμετοχή και η μη λειτουργία σε ομάδες δεν είναι πρόβλημα μόνο του δικού μας πανεπιστημίου ή του δικού μας τμήματος, είναι πρόβλημα γενικά των πανεπιστημίων, τίθεται από πάρα πολλά πανεπιστήμια. Ασφαλώς είναι εντονότερο στην ιατρική, που ειδικά στα κλινικά έτη χωρίζεται και υπάρχουν και οι επαγγελματικές ανασχολήσεις εκτός του πανεπιστημίου, οι οποίες ασφαλώς καταναλώνουν ένα σημαντικό χρόνο των συναδέλφων και δεν τους επιτρέπει αυτό να συμμετέχουν σε διάφορες διαδικασίες της σχολής. Επομένως, έχουμε ένα επιπλέον πρόβλημα από το γενικότερο πρόβλημα το οποίο υπάρχει. Αρνητικά, να συνοψίσω, ο αριθμός των συμμετεχόντων, δυσκολία με το e-learning, έλλειψη πρακτικής άσκησης, πολλές λεπτομέρειες σε ορισμένα θέματα, μια κριτική πρέπει να ξαναδούμε το περιεχόμενο και ότι το πρόγραμμα ήταν περισσότερο προσανατολισμένο σε κλινικούς γιατρούς και όχι στην έρευνα και στα προκλινικά μαθήματα. Πώς αξιολογήθηκε τελικά? Βλέπετε εκείνος ο ενθουσιασμός της αποδοχής του προηγούμενου προγράμματος στο 90% δεν υπάρχει. Η κριτική είναι πιο αυστηρή. Βλέπετε ότι έχουμε περάσει βέβαια τις εξετάσεις, έχουμε περάσει το μέσο όρο, έχουμε ένα μέσο όρο 3,9 με 1 καθόλου ικανοποιητικό και 5 το άριστο, και βλέπετε ότι αν θα ξαναπαρακολουθούσαν οι συνερώτες, αν θα ξαναπαρακολουθούσατε ένα πρόγραμμα σπουδών, μάλλον ναι και ναι δίνει ένα μεγάλο ποσοστό, το όχι, απόλυτα όχι είναι το 0%, μάλλον όχι ένα 6% και ένα 37,5% λέει ότι δεν είναι σίγουροι αν θα χρειαζόταν να το ξαναπαρακολουθήσει. Αυτά προς το παρόν. Περιμένουμε συζήτηση και τις ερωτήσεις σας. Ευχαριστούμε τον κύριο Γαρίφαλο. Ερωτήσεις? Ναι, ασφαλώς μπορεί να το είναι ανοιχτό. Είχε γίνει η προκήρυξη, ήταν ανοιχτή για τον καθένα. Δόθηκε μια προτεραιότητα στα νεότερα μελιδέ που δεν έχουν καμία επαφή με καμία τέτοια διαδικασία. Όσο και διαφορετικό να ήταν, Κώστα, το πρόγραμμα σπουδών, είχε στοιχεία τα οποία και αυτό που περιεχόταν στο παλιό πρόγραμμα εκπαίδευσης εκπαιδευτών. Δεν ήταν τελείως διαφορετικό. Απλώς εκείνο περιείχε και κάποια άλλα πράγματα, περιείχε και διαλέξεις από άλλους συναδέλφους εκτός, είχε θέματα γενικότερου ενδιαφέροντος, είχαμε τον Χρήστο τον Τζολάκη, είχαμε τον Γιάννη τον Μανολεδάκη, αείμνηστοι και οι δύο. Ήταν τα πολύ ισχυρά σημεία του παλιού εκπαιδευτικού προγράμματος. Πιθανόν, αν έχουμε το χρόνο, να συμπεριλάβουμε και κάποιες τέτοιες ομιλίες και συναντήσεις, αλλά θέλω να πω ότι περιεχόταν και εκεί, στο τωρινό πρόγραμμα, περιεχόταν πράγματα στο παλιό. Δεν ήταν δηλαδή τελείως ξεκομμένο. Τώρα, είναι ανοιχτό να το παρακολουθήσει ο καθένας. Δεν υπάρχει κανένας περιορισμός. Τώρα, το υποχρεωτικό είναι περισσότερο μιας ηθικής δέσμευσης. Κανέναν δεν υποχρεώνουμε. Απλώς είπαμε ότι καλό είναι να το παρακολουθήσουν. Δεν θα κρεμούσαμε κανέναν αν δεν το παρακολουθούσε. Απλώς προσπαθήσαμε να δώσουμε μία τάση. Ότι η τάση είναι να συμμετέχουν. Γιατί το σημαντικότερο τελικά, Κώστα, είναι η συμμετοχή. Το να μάθουν να συμμετέχουν σε συλλογικές διαδικασίες. Και σας είπα ότι η ιατρική έχει μεγάλο πρόβλημα στο να μην συμμετέχει. Είναι πιο μοναχική. Παρόλο που η ιατρική είναι η ιατρική ομάδας πια, και δεν είναι η ιατρική του ενός γιατρού. Ναι.
Απλώς δεν θα θέλαμε να χαλάσει η ομάδα, δηλαδή το αν το αφήσουμε ανοιχτό, φοβάμαι ότι χαλάει η έννοια της ομάδας οι οποίες δουλεύουν συλλογικά, γιατί δεν είναι μόνο το να το παρακολουθείς, το βασικό είναι να συμμετέχεις με εργασίες, με τη δική σου δουλειά σε αυτή την ομάδα, είναι κάτι που πρέπει να το συζητήσουμε. Είναι μια καλή σκέψη, Στέφανε. Απλώς επειδή υπήρχε μια μεγάλη ομάδα νέων συναδέλφων που πρωταρχικό τους καθήκον είναι εκπαιδευτική, εάν του χρόνου δεν συμπληρωθεί ένας ικανοποιητικός αριθμός, γιατί όχι, νομίζω ότι θα μπορούσαν να συμμετέχουν και μεταπτυχιακοί υπότροφοι, αφού κάποιοι από αυτούς επί 3 χρόνια θα κάνουν αυτή τη δουλειά. Μια τελευταία ερώτηση, παρακαλώ. Πολύ σωστά. Εδώ προσπαθούμε σιγά σιγά να εμπλέξουμε τους φοιτητές σε διάφορες διαδικασίες. Αλλά όπως βλέπετε, η πραγματικότητα είναι δυστυχώς μαύρη και άραχνη. Έτσι ακριβώς. Δηλαδή, όταν οι φοιτητές δεν μπαίνουν να συμπληρώσουν το στοιχειώδες ερωτηματολόγιο για να γίνει αξιολόγηση ενός προπτυχιακού μαθήματος και ενός καθηγητή που διδάσκει στο προπτυχιακό και έχουμε ποσοστά της τάξεως του 3%, τώρα το πήγαμε στο 10%. Δηλαδή θέλω να πω ότι εάν είχαμε μία συμμετοχική διαδικασία από τους φοιτητές και βλέπαμε ότι έχουμε ένα αντιπροσωπευτικό δείγμα, γιατί όχι να μπορούσαμε να συμπεριλάβουμε και στην εκπαίδευση εκπαιδευτών κάποιες γνώμες φοιτητών με ερωτηματολόγια, αλλά αυτή τη στιγμή η πραγματικότητα είναι δραματική. Παρακαλούμε σε κάθε μάθημα να μας αξιολογήσουν, να αξιολογήσουν το μάθημα και του διδάσκοντος και δεν έχουμε κουλτούρα αξιολόγησης. Τελείωσε. Πρέπει να τη δημιουργήσουμε. Και ξέρω ότι δεν δημιουργείται από τον ένα χρόνο στον άλλον. Αλλά αυτή πρέπει να είναι η τάση μας. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Γαρίφαλο. Και τώρα θα περάσουμε σε μια σειρά. Θα περάσουμε σε μια